Και κοντά μας είναι ο φίλος μας ο Μιχάλης Χατζημιτσής και ο φίλος μου ο Μάριος που θα κάνει την αυτοπαρουσίασή του μόνος του. Μάριέ μου, σου δίνω το μικρόφωνο να κάνεις την παρουσίαση σου μόνος σου. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερο να ακουστείς εσύ, κύριε Θεοδοσίου. Καταρχήν, φίλε μου Νικόλα, συγχαρητήρια για την εκπομπή σου και ιδίως για τον τίτλο της, στο σταυροδρόμι της ζωής. Θα σου εισηγηθώ να συμπληρώσεις ή δυνατόν στο σταυροδρόμι της ζωής ή της άλλης ζωής. Γιατί δυστυχώς στην Πάφο δεν ξέρουμε ποια είναι η ζωή μας. Και ο λόγος είναι τη λιγότερη ευθύνη της άγνοιας της ζωής την έχει ο πολίτης και την περισσότερη είναι οι άρχοντες. Όποιοι και να είναι, είτε δημοτικοί, είτε κρατικοί, είτε κυβερνητικοί, είτε θρησκευτικοί. Όσον αφορά την παρουσία μου, για τους παφίδες γνώριμη είναι η φωνή, γιατί ξέρουν ότι ο Μάριος είναι ο ασυμβίβαστος, ο επαναστάτης, ο ειλικρινής και ο ίσιος. Και ο αντιδραστικός σε κάποια πράγματα που δεν καπελώνεται. Με την καλή την έννοια. Είμαι 100%, αλλά με την καλή έννοια και το κοινό συμφέρον, όχι το προσωπικό. Αυτή είναι η ταυτότητα μου. Μιχάλη μου, είχαμε εξετάσει κάποια θέματα την προηγούμενη εκπομπή μας και στην προηγούμενη με τον Μιχάλη τον Μιχαήλ και στην προηγούμενη με τον Βαγγέλη που ήταν εδώ πέρα, τον Μαυρονικόλα. Σήμερα θέλω να δούμε λίγο κάποια άλλη πτυχή, εκείνο το περιβόητο παραλιακό μέτωπο. Τι γίνεται, τι μέλη γενέστε με αυτό το πράγμα. Έχουμε ένα από τα μεγαλύτερα παραλιακά μέτωπα, αν πιάσουμε από τη Γεροσκήπου μέχρι κάτω, εντάξει, και είναι νομίζω αναξιοποιητό, εκτός από κάποιες τουριστικές μονάδες οι οποίες υπάρχουν και δεν ξέρω τι γίνεται εκεί πέρα. Αγαπητέ Νίκο, και εγώ με τη σειρά μου να σε ευχαριστήσω για τη συνέχεια που δίνεις στην εκπομπή. Είναι η τρίτη συνεχόμενη εκπομπή που κάνουμε και σε ευχαριστούμε έτσι εκ βάθος καρδίας, διότι δίνεται σε χρόνο αρκετό να εκφραστούν οι θέσεις της κίνησης σωτηρίας για της Πάφου. Ναι, όντως ένα θέμα το οποίο αφήσαμε για αυτήν την εκπομπή είναι το παραλιακό μέτωπο και πολύ σωστά το θέσατε, από τη Γεροσκήπου μέχρι και τον Φάρο. Θα ήθελα μπορούμε να πάμε και παρακάτω, δεν είναι μόνο μέχρι το Φάρο, Μιχάλη. Συμφωνώ. Εντάξει, για όνομα του Θεού, έχουμε τέτοιο παραλιακό μέτωπο που φτάνει μέχρι το Σαν Τζόρτζιο. Ακριβώς. Ένα από τα θέματα τα οποία έχει έρθει πρόσφατα στη δική μας κίνηση από καταγγελία του ΣΥΚΑΠ, και ο ΣΥΚΑΠ, όπως είναι γνωστό, είναι μέλος της κίνησης σωτηρίας της Πάφου, είναι ότι φέτος, μετά από έναν ειδικό καθεστώς, αρνείται ο Δήμος Πάφου την ανανέωση της άδειας ποτού. Και όταν λέμε αρνείται, φέτος έχουν ερμηνευτεί οι νόμοι διαφορετικά από άλλες χρονιές, με απότερον σκοπό η Δημοτική Αρχή να θέλει να βάζει έρμεων στον Δήμο τους εστιατόρες. Αν είναι δυνατόν, εν καιρών κρίσης, αντί να βοηθήσουμε τα κέντρα αναψυχής, να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να τους χτυπάμε από πάνω. Και αυτόν εγώ πιστεύω ότι γίνεται εντέχνος, με απότερο σκοπό η Δημοτική Αρχή να μπορεί να κρατά τους εστιατόρες, και όποιος κατά την καθημερινή έχει άποψη ή σηκώσει κεφάλι, με το παραμικρό να έχει έτοιμο τον νόμο για να τον εφαρμόζει σε αυτούς τους εστιατόρες. Φυσικά στη δική μας κίνηση ανήκουν αρκετοί εστιατόρες οι οποίοι αποδεδειγμένα δεν φοβούνται κανένα, φοβούνται μόνο τον νόμο και τον Θεό. Γι' αυτό να το λάβουν σοβαρά εδώ οι άρχοντες. Όσον για το παραλιακό μέτωπο, κάτι που ήθελα να θίξω είναι, ξεκινώντας από τη Γεροσκήπου, είχα δει πριν 15 μέρες ότι
Το Δημοτικό Συμβούλιο εκεί, όταν θα κουβεντιάζεται το θέμα της παραχώρησης και αξιοποίησης του παραλιακού μετώπου στη Γεροσκήπο, δηλαδή στην περιοχή όπου είναι ο Ρίκος και τα άλλα περίπτερα, οι δημοτικοί άρχοντες μέσα στα πλαίσια της διαφάνειας ήθελαν να κάνουν κλειστή συνεδρίαση. Και τους ερώτησα. Τι διαφάνεια είναι αυτό με κλειστή συνεδρίαση? Αυτό διερωτήθηκα, και το χειρότερο, Νίκο, είναι ότι παρόντες σε συνεδριάσεις ανοιχτές του Δήμου Γεροσκήπου αρχίσαμε και παρευρισκόμαστε 3 με 4 άτομα. Αλλά στην προσπάθεια τους, και τον τονίζω διότι έτσι επικαλούνται τη διαφάνεια, ήθελαν να έχουν κλειστή τη συνεδρία. Και πριν μια εβδομάδα, εγώ, όταν έκανα την ίδια ερώτηση σε δημοτικό σύμβουλο σε άλλο κανάλι, μου είχε μπει διαέρος ότι κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι, όταν έχει κόσμο κάτω, δεν μπορούν να πάρουν τη σωστή απόφαση. Και τους κάλεσα, εάν δεν μπορούν να αντέχουν την πίεση, θα ήταν λειτουργήμα και ευτύχημα να πήγαιναν σπίτι τους. Φυσικά, σίγουρα δεν θα πας σπίτι τους ούτε και στη Γεροσκήπο, διότι ακολουθούν το παράδειγμα της διοικητού της Κεντρικής Τράπεζας, των Δημοτικών Συμβούλων της Πάφου και όλων των ανθρώπων που έχουν εξουσία. Έχουμε δει. Μισό λεπτό λίγο, Μιχάλη, εδώ λίγο να σταθούμε λίγο. Δηλαδή, οι δημοτικοί σύμβουλοι δήλωσαν ότι όταν υπάρχει ακροατήριο δεν μπορούν να πάρουν σωστές αποφάσεις. Ναι. Γιατί γίνεται οχλαγωγία μέσα, γίνεται φασαρία μέσα και ο εγκέφαλός σου σταματάει να λειτουργεί προς μια σωστή κατεύθυνση. Όχι, είχαν επικαλεστεί ότι όταν υπάρχουν οι ενδιαφερόμενοι, λόγω της πίεσης, δεν μπορούν να πάρουν τις σωστές αποφάσεις. Σωστές αποφάσεις παίρνουν όταν έχουν κλειστή συνεδρία, διότι στην προκειμένη περίπτωση, για να λέμε τα πράγματα με το όνομα τους, ο ένας ο οποίος θα πάρει το έναν περίπτερο θα είναι συγγενής του Α Δημοτικού Συμβούλου, ο άλλος του Β, ο άλλος του Γ, ο άλλος του Δ. Δεν βγαίνουν με προσφορές αυτά, Μιχάλη? Εάν έχουν βγει, Νίκο μου, με προσφορές, καλά είναι τα όσα λέω τώρα, ας βγουν και ας μας τις στείλουν πάνω στο φαξ για να τις δούμε. Και εγώ σου λέω ότι βγαίνουν. Το τι έχω μάθει είναι ότι και εκείνα τα λίγα λεφτά τα οποία προκυρήσονται σε εισαγωγικά στις προσφορές, διότι είναι κουστούμια ραμμένα για ειδικά size, δεν έχουν πληρώσει. Δηλαδή δεν πληρώνουν, εισπράσσουν και έχουν και την απέτηση να συνεχίζουν το συμβόλαιο τους. Σίγουρα όμως όλα αυτά γίνονται με την ανοχή του εκάστοτε Δημοτικού Συμβουλίου, και είναι γνωστά τα συμφέροντα τα οποία παίζονται πάνω στα περίπτερα του παραλιακού μετώπου. Τώρα, να έρθουμε στο παραλιακό μετώπου. Μισό λεπτό λίγο, να κάνει λίγο μια παύση, γιατί τώρα μου γεννούνται ερωτηματικά. Δίδονται τα περίπτερα και είναι καλός ή κακός, ή και πέρσι, ας πούμε, που είχαν δοθεί, και τα εκμεταλλεύονται. Έχουν κάποιο όφελος αυτοί οι επιχειρηματίες. Τι ανάπλαση κάνουν σε εκείνο το χώρο τους, ώστε να είναι προσπελάσιμος και να είναι πολύ οικείος προς το λουόμενο? Τίποτα. Εάν κάνετε μία επίσκεψη το καλοκαίρι, θα δείτε ότι. Επειδή είχα κάνει, γι' αυτό λέω. Ναι, θα δείτε ότι είναι έναν αλαλούμ, δεν υπάρχουν χώροι στάθμευσης, γεμάτο σκόνη. Ότι έχουν αποχωρητήρια, αυτό μυρίζει από 1 χιλιόμετρο και πίσω. Δεν υπάρχει μία ράμπα για έναν ανάπηρο, για ένα αναπηρικό καροτσάκι. Μα με τους ανάπηρους, Νίκο, δεν είναι μόνο στο Δήμο Γεροσκήμου και στις παραλίες. Εντάξει, απλώς σου φέρνουν και ένα παράδειγμα, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είναι λουόμενοι. Ναι, δεν τηρείται κανένας κανονισμός περί υγιεινής, περί χώρου στάθμευσης, περί ασφάλειας. Στα περίπτερα εκεί ο καθένας ό,τι θέλει πουλάει. Φυσικά στην Κύπρο είναι σωστόν αυτόν, ό,τι δηλώσεις είσαι. Κλασικό παράδειγμα. Και βλέπουμε έναν αλαλούμ εκεί στην περιοχή, το οποίο όμως αλαλούμ συνεχίζει ερχόμενος μέχρι και το κάστρο. Εάν δείτε ξενοδοχειακές μονάδες, έχουν πάρει και την παραλία με την ανοχή του Δήμου, αλλά ο Δήμος, αντί να πάει στα μεγάλα κεφάλια και στα μεγάλα ξενοδοχεία, λόγω του ότι είναι γνωστές οι εισφορές των μεγάλων ξενοδόχων στα κόμματα και σε άλλους είναι γνωστό, κάνουν τα στραβά μάτια, και αν ένας εστιατόρας τοποθετήσει μία καρέκλα εκτός της κίτρινης γραμμής,
αμέσως η δημοτική μηχανή να κόψει το εξώδικο. Είναι καθαρόν κάτω στο παραλιακό μέτωπο ότι υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ο νόμος εφαρμόζεται κατά το δοκούν και δίνει την ευχέρεια στη δημοτική αρχή, εάν κάποιος μιλάει, λέει τα πράγματα με το όνομα του, να μπορεί να τον εκδικηθεί. Φυσικά αυτόν για φέτος δεν θα ισχύσει, διότι αυτόν το μέτρο το οποίο έχει πάρει και θέσει ο Δήμαρχος της Πάφου μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν εκδίδουν άδειες ποτού μέχρι να τους παρουσιάσουν οι εστιατόρες έγγραφα τελικών εγκρίσεων και τα οποία θα στα εξηγήσει ο Μάριος ο Θεοδοσίου, ο οποίος είναι του κλάδου. Καταλαβαίνετε, όταν έρχεται ο Μάρτιος και ξεκινάει η περίοδος, η τουριστική περίοδος, μάλιστα, της σεζόν, και θυμούνται αυτήν την περίοδο να εφαρμόσουν τον νόμο, αυτά μπορούσαν να τα κάνουν το Δεκέμβρη, το Νιόβρη, το Γενάρη και το Φλεβάρη. Δυστυχώς θέλουν να χτυπήσουν κάποιους με απότερο σκοπό κάποιοι άλλοι να θησαυρίσουν στις πλάτες άλλο. Μιχάλη μου, sorry λίγο να ρωτήσω λίγο τον Μάριο. Μάριε, ως προς τι τελευταία στιγμή, δηλαδή πάντοτε είμαστε της τελευταίας στιγμής για να εξαγγείλουμε κάτι, για να εφαρμόσουμε τον νόμο? Σε αυτό που λέει τώρα ο Μιχάλης. Δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Δηλαδή, παράδειγμα, η νομοθεσία λέει ότι για να έχεις άδεια ποτού χρειάζονται κάποιες προϋποθέσεις, οι οποίες τι είναι? Πιστοποιητικό καλού χαρακτήρα από την αστυνομία, ότι δεν είσαι εγκληματίας, δεν είσαι έμπορος ναρκωτικών. Μόνον αυτός ο όρος υπήρχε παλιά και έκδιδε την άδεια ποτού η διοίκηση, η επαρχιακή διοίκηση. Μεταφέρθηκε στους Δήμους. Καλώς. Δεν υπάρχει άλλος νόμιμος όρος. Επρόσθεσε ο Δήμος κανονισμούς και λέει ότι το υποστατικό σου θα πρέπει να έχει άδεια νοικοδομής, πολεοδομική άδεια, πιστοποιητικών υγείας, άδεια λειτουργίας και προσθέτει φέτος πιστοποιητικών τελικής έγκρισης. Το πιστοποιητικό τελικής έγκρισης το εκδίδει ο Δήμος, εάν και εφόσον το κτίριο είναι εντός δημοτικών ορίων. Αντιλαμβάνεστε ότι ο συντομότερος χρόνος για να εκδοθεί ένα πιστοποιητικό της έγκρισης μετά την αποπεράτωση του κτηρίου είναι 4 με 5 χρόνια. Και επειδή δεν είναι επάναγκες να το έχει ο ιδιοκτήτης, οι κανονισμοί αυτοί προϋπήρχαν? Όχι. Πότε εκδόθηκαν? Το πιστοποιητικό τελικής έγκρισης μπήκε προχτές. Οι προηγούμενοι που προανάφερες? Οι προηγούμενοι, επειδή όλα υπάρχουν, άδεια οικοδομής, πολεοδομική άδεια, για να χτιστεί κάτι, αυτά βγαίνουν και χτίζεται και τελειώνει. Αυθαίρετα δεν είναι κάτι? Όχι. Δυστυχώς τα αυθαίρετα είναι πολλά, αλλά δεν διώκονται. Το πιστοποιητικό υγείας, αυτόν και να μην ζητείται από τον νόμο, ο καθένας επαγγελματίας σωστός πρέπει να το έχει. Πρέπει να το έχει. Για το προσωπικό το οποίο σεβασμόνι στο προσωπικό και στον πελάτη. Λοιπόν, προσθέτει τώρα το ενίκιο των τραπεζοκαθισμάτων. Δηλαδή σε αναγκάζει να πληρώσεις παράνομον ενίκιο. Θα εξηγήσω τι είναι το παράνομο ενίκιο. Και προσθέτει και το πιστοποιητικό τελικής έγκρισης. Το 98% των κτηρίων των τελευταίων 3 χρόνων δεν έχουν πιστοποιητικό τελικής έγκρισης και δεν θα πάρουν. Θα πάρουν στο 5 χρόνια. Κατά συνέπεια, αν ένας έχει ή δικό του ή νοικιάζει ένα κτίριο τέτοιο, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει. Ο άλλος εκβιασμός είναι το πλήρως τα τραπεζοκαθίσματα που χρωστάς για να πάρεις την άδεια κοντού.
Πολλοί συνάδελφοι δεν επλήρωσαν, όμως και εγώ. Γιατί τα τελευταία 2 χρόνια εκλιπαρούμε τον τέος δήμαρχο, το τέος και είναι δημοτικό συμβούλιο μισόν νυν, μισόν τέος. Να μην έρχεται Φεβράρι, Μάρτι να ζητά χιλιάδες ευρώ από τους καταστηματάρχες να πληρώσουν τις μετρητής, όταν 4 μήνες πριν, Οκτώβρη, Νιόβρη, Δεκέμβρη, Γενάρη, Φεβράρι, 4 μήνες κλειστά τα μαγαζιά. Εάν τα είχε κάποιος, θα τα είχε στην τράπεζα και να περιμένει έρθει ο Μάρτιν να τα δώσει. Θα πήγαινε, τα είναι πιο μπροστά. Μπράβο. Και εισηγηθήκαμε. Που η εισήγηση μας, ήταν και η προσωπική μου εισήγηση, ήταν υπέρ του Δήμου. Όπως πληρώνω το νερό κάθε 2 μήνες, όπως πληρώνω τα σκύβαλα, όπως πληρώνω το επαγγελματικό, να κατανεμηθεί το ποσό στις μηνιαίες δόσεις, να ξέρω ότι κάθε αυτόν τον μήνα να πληρώσω αυτές τις δόσεις, να πληρώσω και αυτό. Και έρχεται τώρα. Αυτός είναι ο λόγος που επιβάλλουν αυτόν και δεν δέχονται αυτή την αλλαγή, γιατί ξέρει ότι ο φίλος μου Μιχάλης, ο φίλος μου Νικόλας ενάρτη να του κάνω μια διευθέτηση και να τον έχω δημένο τσοπάκι ψήφο μες στην τσέπη, διότι αυτό συμβαίνει κάθε χρόνο. Να γιατί βγαίνουν δημοτικοί σύμβουλοι, δημάρχοι. Αυτό που είπε ο Μιχάλης Πριλίων, εχμάλωτοι. Και αυτοί οι εχμάλωτοι τουλάχιστον είναι το 90% των κέντρων αψυχής. Μα υποτίθεται ότι θέλουμε τον τουρισμό και θέλουμε η οικονομία σε ένα μεγάλο σημείο στηρίζεται πάνω στον τουρισμό. Εάν αυτά τα μαγαζιά που είναι να δουλέψουν με τους τουρίστες δεν μπορούν να δουλέψουν, τι θα γίνει? Ο τουρισμός είναι για 15 ξενοδόχους. Τουρισμός και τα λεφτά είναι για 15 ξενοδόχους. Ένας ξενοδόχος μπορεί να έχει 2 ξενοδοχεία, μπορεί να έχει 3. Είναι για τους ξενοδόχους όλους. Ένα απλό παράδειγμα. Εγώ είμαι στη Λεωφόρο Ποσειδώνος και πληρώνω εκεί για τα τραπεζοκαθίσματα. Τα ξενοδοχεία που στην παραλία τους, που δεν είναι δική τους, η παραλία είναι δημόσια. Δημόσια είναι η παραλία. Βγάζετε σομπρέλες στα τραπεζάκια και δεν πληρώνει το ξενοδοχείο. Τα ξενοδοχεία δηλαδή, για να διευκρινίσουμε κάτι, τη στιγμή που κάνουν κατάληψη της παραλίας που είναι δημόσια, δεν πληρώνουν κάποιο τέτοιο? Όχι. Να πάμε για ένα σύντομο διαφημιστικό. Δεν έχουμε. Οκ, συνεχίζουμε. Ωραία. Δηλαδή δεν πληρώνουν τίποτε. Όχι, τίποτα απολύτως. Και βγάζουν ομπρέλες, βγάζουν ξαπλώστρες, δεν ξέρω τι, τα πάντα, και εκμεταλλεύονται την παραλία με τους πελάτες του ή και οποιοδήποτε που πάει να καθίσει. Ακριβώς. Όποιος πάει, τα πλήστα έκαναν και περίπτερα στην παραλία και δεν πληρώνουν. Έκαναν ταβέρνες στην παραλία και δεν πληρώνουν. Και υπάρχει και το λεγόμενο διαβολεμένο, καταραμένο all inclusive. Εντάξει, και αυτό είναι άλλο ένα χτύπημα. Με τα κλειστά πακέτα. Ευτυχώς που φέτος όλοι οι συνάδελφοι έχουν αντιληφθεί το πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε, έχουν συνασπιστεί και δεν θα δεχτούν, ή τουλάχιστον θα δημιουργηθεί πρόβλημα με το all inclusive. Και πιστεύω ότι αν όλα αυτά τα οποία λέχθησα στη συνέλευση έστω και τα μισά πραγματοποιηθούν, δεν θα έχει τουριστική περίοδο η Πάφος. Και ίσως είναι καλύτερα να κλείσει και να ανοίξει σωστά και να ζουν όλοι σωστά, παρά να ψωμοζούν. Να κατανέμεται η πίτα ισότιμα και εισάξια. Έτσι. Γιατί όλοι είναι επαγγελματίες. Δεν μπορεί να στερούν, να πεινούν οι 500, οι 100, οι 1000 επαγγελματίες και να ευημερούν οι 100. Και επ' ευκαιρία, Νικόλα, μου επιτρέπεις να κάνω μια παρένθεση. Ένας λόγος, ο μοναδικός λόγος και ο σοβαρότερος λόγος που έχουν κλείσει τα τοπικά κανάλια στην Πάφο είναι γιατί και είναι για να μην ακούετε το πρόβλημα ή τα προβλήματα της Πάφου
και ζητούσαν νομοθεσία που προέβλεπε είτε ευρωπαϊκή είτε δεν ξέρω τι είναι, ότι πρέπει να είναι παγκύπριας εμβέλειας έναν κανάλι, ένας τηλεοπτικός σταθμός. Πώς μπορεί να κρατήσει με τόσα υπέρογκα ποσά που ζητούν για άδειες, για όλα τα έξω του καναλιού? Ο λόγος ήταν αυτός, να μην ακούετε εκτός Πάφου, να τα λέτε και να ακούτε μόνοι σας. Αυτό είναι εφαρμόσα. Και έχουν κάνει την Πάφο κλωτσοσκούφι. Αλλά εδώ που τα λέμε, καλά να μας κάνουν, διότι καθόμαστε στην Πολυθρόνα. Ευρέθηκε η κίνηση σωτηρίας της Πάφου, 5-10 ρομαντικοί άνθρωποι αρχίσαν να ξεσηκώνουν τον παφιακό λαό. Ήδη έχει πολλές επιτυχίες, όπως για τον ΟΣΥΠΑ, όπως για το κέντρο της πόλης, όπως και για άλλα τα οποία ετοιμάζονται να βγουν. Και αν τολμούν οι άρχοντες, ας αντιδράσουν. Εγώ ξέρω ένα πράγμα, Μαρία μου. Από την Πάφο βγαίνουν και βουλευτές. Οι βουλευτές που εκπροσωπούν την Πάφο, τι κάνουν? Πού ακούγονται οι φωνές τους? Γιατί δεν ακούγονται οι φωνές τους? Σε μια παλιά εκπομπή, αυτός ο περιβόητος δρόμος Πάφο Πόλης Χρυσοχούς, αυτή η περιβόητη μαρίνα από το 2000 που έχω έρθει εγώ, ακούω θα γίνει μαρίνα κάτω. Έγινε της Λεμεσού, θα γίνει της Αγίας Νάπας, θα γίνει και του Πορταράκη, εδώ πέρα ακόμη θα γίνεται. Νικόλα μου, γιατί απαξιούν την Πάφο, δηλαδή άλλος Θεός υπάρχει εδώ? Για πρέπει να δείχνουμε διαβατήριο μετά τη σύραγγα. Για όνομα του Θεού. Εγώ θα δώσω μια απάντηση. Παλιά, πριν αρκετά χρόνια, οι βουλευτές της Πάφου, πηγαίνοντας στη Βουλή, εκ περιτροπής έπαιρνε ο καθένας το αυτοκίνητο του και πήγαιναν όλοι μαζί. 4 βουλευτές. Τα τελευταία χρόνια πάει ο καθένας μόνος του με την ψεύτικη δικαιολογία των συνεδριάσεων των επιτροπών που δεν ταιριάζουν, λέει. Λοιπόν, κατά συνέπεια, εγώ είπα σε μια παλιά εκπομπή, μήπως κατά λάθος εγγράφτηκε στην ταυτότητα του τόπος γέννησης Πάφος, και διαμαρτυρηθήκαν και οι 4. Έχουμε, Νικόλα μου, πρόεδρο της Βουλής Παφίτη, 2 πρόεδρους των 2 μεγάλων κομμάτων, έχουμε τον αρχηγό της Εκκλησίας, όλοι οι Παφίτες. Εφή από την πέτρα του Ρωμιού σβήνουν ξεχνάνε το... δηλαδή, έτσι. Ξεχνάνε ότι υπάρχει δυστυχώς έτσι είναι. Και η περιφέρεια της Πάφου. Και δεν τρέπονται. Μα είναι άνθρωποι ζουν σε όλη την περιφέρεια της Πάφου και τα περίχωρά της. Καλά να μας κάνουν. Ξεχνάνε δηλαδή από πού. Για είναι, συγγνώμη δηλαδή που θα το πω και δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Μήπως ντρέπονται να πούνε ότι είναι και από την Πάφο? Έτσι φαίνεται. Αλλιώς δεν μπορώ να αντιληφθώ γιατί να ξεχνούν αυτή την πόλη, αυτόν τον λαό, αυτή την περιφέρεια. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Και εδώ ίσως μας δώσουν κάποιοι άλλοι απαντήσεις, μακάρι να μας δώσουν. Μιχάλη, sorry, σε διέκοψα, αλλά νομίζω και αυτά που ανέφερε ο φίλος μας ο Μάριος ήταν πολύ ουσιαστικά, γιατί κάποια πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε. Αρχίζουν πλέον τουριστικές περιόδους, αρχίζουν καινούργια πράγματα και βλέπουμε ότι μπορεί και να μην υπάρχει, λέει ο Μιχάλης, ο Μάριος. Πολύ σωστά έχει πει, αλλά θα σταθώ σε κάτι που έχει πει πριν ο Μάριος. Παλιά περηφανευόμαστον ότι έχουμε άξιους εκπροσώπους, εκπάφου ορμόμενους στα κέντρα αποφάσεων. Δυστυχώς τώρα λυπούμαστε να πούμε ότι έχουμε εκπρόσωπον από την Πάφο. Έχουμε δει και στα κόμματα πλέον ότι άρχισε η αλλαγή, διότι ο κόσμος άρχισε και έχει κρίση και άρχισε και αλλάζει και τους Παφίτες, διότι οι Παφίτες που έχουν πάει στη Λευκοσία έχουν γίνει πιόνια του κεφαλαίου εκεί στη Λευκοσία και εξυπηρετούν τα συμφέροντα συγκεκριμένων κομμάτων και συγκεκριμένων επιχειρηματιών. Άρα η βουλευτής η Ελένη Θεοχάρους έχει δίκιο. Και ο Νίκος ο Τορναρίτης το έχω πει. Έχουν δίκιο και οι δύο τους. Διότι δεν μπορούν και κάποιοι να έρχονται να πουλούν κομματικών πατριωτισμών. Ναι, η Ελένη Θεοχάρους, όπου και αν ανήκει, έχει να επιδείξει σε προσωπικό επίπεδο έργο, έχει να επιδείξει ήθος, αλλά επειδή λέει τα πράγματα με το όνομα τους, κάποιοι θέλουν να τη βάλουν σε ρέγουλο. Και θα δείτε ότι κάτι θα ξεκινήσει. Από την άλλη,
Ο κύριος Τορναρίτης, από ό,τι έχω πληροφορηθεί, καλείται, λέει, στα όργανα του Δημοκρατικού Συναγερμού. Καλά, τι λάθος έχει πει ο κύριος Τορναρίτης? Έχει μιλήσει ότι θέλει οριζόντια ψηφοφορία και διάλυση της Βουλής. Φυσικά στα χνάρια της κίνησης σωτηρίας της Πάφου, που είπε τη διάλυση του Δημοτικού Συμβουλίου στην Πάφο, αλλά καλυφθήκαμε από τους μανδύες, και στη Βουλή όσοι είναι μάγκες, οι τσάπα μάγκες όπως αποκάλεσε ο κύριος Βγενόπουλος, ας διαλυθούν, ας διαλύσουν τη Βουλή και ας θέσουν τον εαυτόν τους ξανά στην κρίση του λαού. Διότι... Μου είπες, συγγνώμη που σε διακόπτω, είχα ακούσει μια δήλωση του Βγενόπουλου που έλεγε ότι με το δικηγορικό γραφείο αυτό συνεργαζόταν εδώ και 2 και 3 χρόνια. Άρα ήξεραν ότι η διοικητής, ο πρώην άντρας σύζυγος της νυν διοικητού της Κεντρικής Τράπεζας, συνεργαζόταν με τον Βγενόπουλο. Αυτό γνώριζαν, δεν ήταν κάτι κρυφό. Μα αυτά είναι όλα γνωστά, και το κακό είναι ότι εάν πεις πολλές φορές η ημιμάθεια είναι χειρότερο από την αμάθεια, αυτοί είναι εγκληματίες διότι εγνώριζα και εγκληματούσα. Και για το οικονομικό έγκλημα, ναι μεν καλούν τον κύριο Βγενόπουλο να προσαχθεί ενώπιον της δικαιοσύνης, αλλά δεν απαντούν κάποιοι άλλοι στο θέμα ξεπλήματος μαύρου χρήματος του κύριου Μιλόσεβιτς. Γιατί δεν απαντούν? Εμείς τα ξεπλύναμε, εμείς τα φάγαμε, αλλά όλοι πίσω από τον μανδύαν της προεδρίας του κόμματος ή της βουλευτικής ασυλίας ή έναν κοστούμι και μία γραβάτα. Φυσικά θέλεις και τα γονίδια, δηλαδή πρέπει να έχεις την κληρονομικότητα, διότι αν δεις εδώ στην Κύπρο και στην Ελλάδα 15 οικογένειες και άλλες, ναι, 30 στην Ελλάδα. Ναι, είναι 15 οικογένειες οι οποίες λιμένονται αυτόν τον τόπο, τόσο σε πανκύπριο αλλά και σε τοπικό επίπεδο. Και να επανέλθουμε στο θέμα του παραλιακού μετώπου και των εστιατορίων. Εγώ θα μιλήσω για τα ξενοδοχεία. Όταν ο Δήμος Πάφου απαιτεί αυτά όλα τα πιστοποιητικά από τους εστιατόρες, ξέρετε ότι στην επικράτεια της Κύπρου είναι 900 ξενοδοχεία, εκ των οποίων τα 750 δεν έχουν τελική έγκριση. Πώς σε αυτά τα ξενοδοχεία δίνονται άδειες σε άλλες επαρχίες, σε άλλους δήμους? Πώς συγκεκριμένα ξενοδοχεία έχουν κάνει ταβέρνες πάνω στο κύμα? Φυσικά εκεί είδα με τα μάτια μου να τρώνε αρκετοί πολιτικοί. Δηλαδή ενώ γνωρίζουν οι πολιτικοί ότι ο ξενοδόχος παρανομεί, των αστακών και τις γαρίδες δωρεάν φυσικά θα τις φάει στο ξενοδοχείο από κάτω. Φυσικά, πολιτική. Φυσικά δεν μπορείς, Νίκο, δεν μπορείς να κάνεις αυτό το επάγγελμα, διότι πρώτα πρέπει να είσαι άθλιος, λοποδίτης και απατεώνας. Εάν είναι του χαρακτήρα σου, τότε σου λέω ότι ένα από τα πιο σίγουρα επαγγέλματα για να εξασφαλίσεις την οικογένεια σου είναι αυτόν του πολιτικού. Και ειδικά να το εξασκήσεις εδώ στην Κύπρο. Είναι το νούμερο 1. Έχεις οδηπορικά, αυτοκίνητο, ασυλία, τηλέφωνα, φαγητό. Ναι, έχεις τα πάντα. Έχεις τα πάντα. Εάν είσαι έντιμος όπως, θα ακολουθήσεις το δρόμο που ακολουθούμε όλοι οι απλοί πολίτες εδώ στην Πάφο. Βλέπεις κάτω στο παραλιακό ξενοδοχείο έχει κάνει κινέζικο εστιατόριο στην παραλία. Άλλη μονάδα έχει κάνει μπαρ. Άλλος του επιτρέπεται 30 κρεβατάκια, έχει 300. Άλλος του παραχωρείται άδεια για ποτούντα water sports για 5, έχει 30 αντικείμενα προς ενοικίες. Δεν είμαστε ενάντια στην ανάπτυξη ή στον τουρισμό. Όμως είμαστε ενάντια. Όμως των επιβαρύσεων πρέπει να υπάρχει. Ναι, Νίκο, αλλά τι γίνεται στα πλαίσια για να δείξουμε κάποια στιγμή ότι εφαρμόζουμε τον νόμο? Δεν θα πάει ο Δήμος ή οι αρχές ή η αστυνομία όπου εμπίπτει να πιάσει τον μεγάλον το ξενοδόχο ή το μεγάλον το κεφάλαιο. Θα πάει να βρει τον μικρόν τον εστιατόρα, τον μικρόν από τα water sports, να του βρει μια παρανομία, να παίξει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μέχρι να πάμε πιο κάτω. Φυσικά σε αυτόν το έγκλημα που συντελείται, πρωταρχικό ρόλο έχει το επιμελητήριο Πάφου. Το επιμελητήριο Πάφου δεν είναι, το έχω πει πολλές φορές, το είπα και θα το λέω. Θέλω, εάν δεν γνωρίζεις, Νίκο, μπορείς να μάθεις, θέλω να δεις από τις ιδρύσεως του και ειδικά μετά τις
μετά το 2000 να δείτε ποιοι δικούν το επιμελητήριο. Όποιο θέμα μπει και όποιες συναντήσεις γίνονται είτε με τα κόμματα είτε με τους δημάρχους, είναι για εξυπηρέτηση 3 ή 4 επιχειρηματιών. Κλασικό παράδειγμα, η Συντονιστική Επιτροπή Κομμάτων και Οργανώσεων, αυτών των άθλιων όργανων το οποίο έχω αναφερθεί πολλές φορές, μετά από 1 χρόνο συνεδρίασε προ μίας εβδομάδας. Και τι ανάδειξε πάλι, ποια θέματα ασχολήθηκε? Με τη Μαρίνα της Πάφου, γιατί δεν γίνεται. Πώς θα γίνει όταν οι 4 επιχειρηματίες που είναι και δικούν των εμπορικών κόσμων το επιμελητήριο, οι 2 έχουν δώσει μία προσφορά και οι 2 έχουν κινήσει αγωγή η μια της άλλης? Πώς θα βγούμε? Στη Λεμεσόν είδαμε ότι έγινε και λειτουργά Μαρίνα. Στην Πάφων ήμασταν οι πρώτοι που θέλαμε Μαρίνα. Και εγώ λέω γιατί πλέον δεν καταργείται και δεν θέλουμε Μαρίνα. Δεν θέλουμε Μαρίνα. Διαφορετικά ας αποσυρθούν οι αγωγές και να προκηρυχθεί καινούριος διαγωνισμός. Διότι γι' αυτό έχουν γίνει για να μην γίνει. Ναι. Αλλιώς δεν εξηγείται. Ναι. Εδώ στην Αγία Νάπα αρχίζουν να κάνουν τη Μαρίνα. Εντάξει, μπήκε ο επενδυτής και όλα αυτά, προγραμματίζουν, φτιάχνουν, ράνουν. Εντάξει, και εδώ πέρα από το 2000 που σου λέω που έχω έρθει εγώ εδώ πέρα, ακούω για Μαρίνα και Μαρίνα δεν βλέπω. Μου λες τώρα ότι υπάρχουν αυτές οι αγωγές των 2 και να αλλάξει και δεν ξέρω τι. Για ποιο λόγο να συνεχίζονται, και αφού είναι σε θέμα δικαστικών διενέξεων και θα πάρει χρόνια, το επιμελητήριο ή ο αρμόδιος που είναι να κατεργήσει και να κηρύξει καινούριο δημόσιο διαγωνισμό που να μην συμμετέχουν. Μα κοιτάξτε Νίκο, εάν δείτε ποιοι απαρτίζουν, για παράδειγμα τον Μπάσιξε, το ΕΒΕ, την ευρείας τουριστικής ανάπτυξης, πώς ονομάζεται, τη ΣΕΚΟ. Το πιο ωραίο για τη ΣΕΚΟ, είχα πάρει σήμερα εγώ το πρωί την υπεύθυνη της ΣΕΚΟ να τη ρωτήσω, τη γραμματέα, να τη ρωτήσω, έχουμε υποβάλει εμείς μία αίτηση για ένταξη στη ΣΕΚΟ. Την είχαμε υποβάλει πριν 14 μήνες να κατηγορήσουμε τον παλιό δήμαρχο ότι δεν έκαμνε καλά τη δουλειά του ή δεν ήθελε ή την έβαλε στο ψυγείο. Ναι. Την είχα δώσει διαχειρός ενωπίων 15 ατόμων και στην πρώτη συνεδρία τι εστίχιζε? Να πούν ότι υπάρχει μία κίνηση και βάσει του άρθρου τάδε εντάσσεται, βάσει του άρθρου τάδε πιθανόν να ενταχθεί εάν προσκομίσει το τάδε, ή το τρίτο, πολύ όμορφα και ωραία, αυτοί είναι αντιδραστικοί, αυτοί λένε τα πράγματα με το όνομα τους και δεν πρέπει να τους εντάξουμε. Το έχω πει, αλλά επειδή αυτήν τη φορά εάν δεν πάρω απάντηση και τους προειδοποιώ, και ας το εκλάβουν και σαν απειλή, εάν μέχρι την άλλη Παρασκευή η κίνηση σωτηρίας της Πάφου δεν λάβει επιστολή η οποία να της λέει ότι με βάση την επιστολή που εστήλατε δεν να μας δώσουν μία, ναι, εγώ σαν πρόεδρος της κίνησης θα καταφύγω στο ανώτατο με προσφυγή, θα καταθέσω τα 500-700 ευρώ, το οποίο ο νόμος, το σύνταγμα σε συγκεκριμένο άρθρο λέει ότι εντός 30 ημερών οφείλουν οι άρχοντες να δώσουν μία απάντηση, και θα το δείτε και θα το κάνουμε και θα το κερδίσουμε, διότι δεν πάει άλλον ο εμπεγμός σε αυτόν τον τόπο. Ποιος ο λόγος, Μιχάλη μου, τώρα μου δίνεις το ένασμα, ποιος ο λόγος να μην θέλουν να σας βάλουν μέσα? Επειδή μιλάμε, Νίκο, μιλάμε. Να μιλάμε δηλαδή? Όχι, να ακούμε μόνο. Έχετε ακούσει πολλούς να μιλάνε σε αυτή την πόλη? Έχετε ακούσει? Σε αυτό έχεις δίκιο. Μπορεί να τα λένε στα καφέ, μπορεί να αλληλοκατηγορούνται, αλλά όταν βρεθούν με τον Α άρχοντα, με τον Β βουλευτή, τότε ο Μανολιός φορεί τα ρούχα του, αλλιώς ξέρεις δεν το είπα έτσι. Και όπως θέλει τα γυρίζω. Ναι, εμείς τα λέμε διαέρος. Και βλέπετε από την εκπομπή, είναι τρίτη εκπομπή που κάνω, λέμε πράγματα και θαύματα, και βλέπεις ότι και οι πολίτες και οι άρχοντες δεν έχουν πάρει μία κλίση να πούν ρε Μιχάλη Χατζημιτσί, ρε Μαρία Θεοδοσίου, ρε Νίκο, τι λέτε? Να υποβάλουν κάποια ερωτήματα, μπορούμε να δώσουμε τις απαντήσεις, αλλά επειδή το σύστημα θέλει... Η κοφή είναι και άλλαλη. Μάλιστα. Να σας πω κάτι άλλο το οποίο έχω
δημοσιογραφική πληροφόρηση. Το επιτελείο του Δήμου Πάφου, το οικονομικό επιτελείο του Δήμου Πάφου, επεξεργάζεται σενάριο για να επιβάλλει και άλλες φορολογίες. Σας παρακαλώ, κάνετε διερευνητική δημοσιογραφία για αυτόν το θέμα και εμείς σαν κίνηση προειδοποιούμε ότι και 1 σεντ να έχουμε έξτρα φορολογίες, η κίνηση σωτηρίας της Πάφου από την επόμενη ημέρα επιβολής όποιας φορολογίας θα στήσει τα αντίσκηνά της πλέον και θα είναι μόνιμα στρατοπεδευμένη στο Δήμο Πάφου ή σε όποια άλλη υπηρεσία τολμήσει να βάλει έστω και 1 ευρώ φόρο στο φορολογούμενο πολίτη. Μα πόσο ο πολίτης της Πάφου θα πληρώνει για αμαρτίες άλλων? Κοιτάξτε από δηλαδή τώρα, εάν αυτοί στα ταμεία του, συγγνώμη Μιχάλη, έχουν κάποια ελλείμματα ή θέλουν να συμπληρώσουν ή δεν ξέρω τι, δεν μπορώ να σκεφτώ, μάλλον σκέφτομαι αλλά δεν θέλω να βάλω στο στόμα μου, ας πούμε, πράγματα τα οποία μπορεί να συχαίνομαι κι εγώ ίδιος να τα πω. Θέλουν να καλύψουν αμαρτίες άλλων για να πληρώνει πάλι ο κόσμος. Αυτόν κάνω. Για όνομα του Θεού. Αυτόν δηλαδή κάνω. εδώ ο κόσμος πεινάει, δεν έχει να φάει, δουλειές δεν έχουν και θα πρέπει να βάλουν και άλλες φορολογίες. Μα Νίκο, είναι ξεκάθαρο. 40 εκατομμύρια μίνιμουμ έχουμε κάνει ανάλυση, το οποίο μπορεί να πάει μέχρι τα 80 του ΣΑΠΑ. Ποιος τα πληρώνει? Εγώ, εσύ και ο υπόλοιπος κόσμος. Ο δημόσιος κήπος, και τα έχουμε προπληρώσει κιόλας. Ο δημόσιος κήπος έχει βγει απόφαση 400.000 περίπου ευρώ να καταβληθεί στη γυναίκα που είχε και με το δίκαιο της η γυναίκα έδωσε προσφορά, τα έκανε ο Δήμος Πάφου, επιδικάστηκε 400.000. Το δημοτικό μέγαρο 5 εκατομμύρια ζημιά. Το πρωί άκουγα τον δήμαρχο ότι το Πάφος Αφροτάιτ, λέει, έχει έλλειμμα 870.000 και από την άλλη άκουγα το φίλο μου τον Μάκη τον Παυλίδη που λέει δεν πρέπει να κλείσει αυτός ο οργανισμός διότι είναι οργανισμός το οποίος παράγει πολιτισμό και πολύ σωστά είπε δεν πρέπει να βγάζει κέρδος. Αυτόν ας συνεννοηθούν οι ίδιοι. Ο Δήμαρχος Πάφου λέει ότι θέλουν να τον κρατήσουν. Ο Δήμαρχος Γεροσκήπου λέει ότι να τον κρατήσουν αλλά δεν πρέπει να βγάζει κέρδος. Τις 870.000 πώς θα τις πληρώσουν? Και για τις 870.000 ποιος θα πρέπει να λογοδοτήσει? Η εισηγήση μας να πουλήσουν όλα τα assets τα οποία έχει αυτός ο οργανισμός και από εκεί και πέρα τη ζημιά αυτοί που επήραν τις αποφάσεις ας την αναλάβουν. Διαφορετικά ας δώσουν τον οργανισμό στα ιδιωτικά χέρια, διότι αν δείτε ότι επιχειρήσεις οι οποίες πας στον ιδιωτικό τομέα κατόπιν προκήρυξης σωστών προσφορών μεγαλουργούν. Εάν δεν γίνει αυτό θα έχουμε να πληρώσουμε εμείς άλλες 870.000. Μα παλιά μιλούσαμε με εκατομμύρια και δεν εκείγετους σε κανέναν καρφί. Τώρα 1 εκατομμύριο από εδώ, 500 από εκεί, 200, 300. Το ευτράπελο που λέγαμε και έξω πρωτού μπούμε στο στούντιο, Νίκο, είχα δει στη Γεροσκήπου κάτω που είναι τα γήπεδα της ΑΕΠ. Ετέθηκε θέμα αν ο Δήμος μπορεί ή όχι να πληρώνει την κατανάλωση του οδικού φωτισμού. Ξέρετε εν τη σοφία της η αρχή ηλεκτρισμού τι έκανε? Πέραν από το μαύρο κτίριο που έχει κάνει στην είσοδο της πόλης, το οποίο είναι γνωστά η διασπάθηση χρήματος, είχε βάλει φτηνούς πασάλους, φτηνούς, για να μην μπαίνουν οικονομικές λάμπες. Δηλαδή βάλω κάτι φτηνό, για να το λέμε στην απαφύτικα, για να σε γαλεύκω κάθε μέρα. Δηλαδή και που έχουν 30.000 το μήνα περίπου budget για οδικό φωτισμό για τη συγκεκριμένη περιοχή, εάν εμπαίναν λάμπες LED θα ήταν γύρω στις 6 με 7.000, δηλαδή 70% εξοικονόμηση. Μα το να πεις στις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου Γεροσκήπου ή στην αρχή ηλεκτρισμού αυτόν το πράγμα είναι κάτι εξωπραγματικό το 2015? Και οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, του κάθε Δήμου, που ο κάθε Δήμος έχει τεχνικές υπηρεσίες, δεν μπορεί να κάνουν μια μελέτη όλη την περιφέρεια της Πάφου μέσω φωτοβολταϊκών πασάλων και λαμπών, να φωταγωγήσουν και να μην πληρώνουν στην ΑΕΚ?
Θα μπορέσουν να κάνουν απόσβεση μέσα σε 1-2 χρόνια από αυτά που πληρώνει ο πολίτης και μετά να είναι έσοδά τους. Νίκο, έχουμε δει Παγκύπρια 6.700 κατοικίες να έχουν βάλει στις στέγες τους φωτοβολταϊκά. Έχετε δει εσείς σε κάποιο κτίριο του Δήμου Πάφου ή του Δήμου Γεροσκήπου ή του Δήμου Πέγιας ή του Δήμου Πόλεως ή κάποιου άλλου των πλήστων κτηρίων, έχετε δει κάπου που να έχουν μπει φωτοβολταϊκά? Έχετε δει? Κανένα. Αυτούς βγάζουμε, μάλλον αυτούς μας βάζουν, αυτούς βγάζουμε. Σίγουρα το αποτέλεσμα για μένα είναι προβλέψιμο, διότι όταν έχεις άτομα που σε εκπροσωπούν που είναι κάτω από το μέτριο, το αποτέλεσμα είναι άχρηστο. Και δυστυχώς εγώ μιλώ πάντοτε σε τοπικό επίπεδο, είναι όλα. Οι τεχνικές υπηρεσίες θα μπορέσουν να κάνουν κάποιες οικονομοτεχνικές μελέτες στο κόστος που πληρώνουν στην ΑΕΚ οι διάφοροι δήμοι, εντάξει, και να κάνουν κοινή προσφορά σε απευθείας εταιρεία του εξωτερικού, να έρθουν να φωταγωγήσουν, ούτως ώστε μέσα σε μια χρονιά αυτά που θα πληρώσουν στην ΑΕΚ, πιστεύω, ή σε 2 χρόνια βάλευα βία, να φωταγωγείται πλέον όλη η περιφέρεια της Πάφου με τον ήλιο τον ευλογημένο που έχουμε μπόλικο, και να ανάβουν οι λάμπες συνέχεια, να είναι όλοι οι δρόμοι φωτισμένοι, εντάξει, και από εκεί και πέρα να είναι αυτόνομος ο Δήμος, γιατί τα έσοδα εκείνα θα τα έχει έτσι αλλιώς, μας φορολογεί. Νίκο, για τον κόσμο όλον ο ήλιος είναι ευλογία. Εκτός από τις δημόσιες υπηρεσίες. Για τις δημόσιες υπηρεσίες είναι κατάρα και είναι αποδεδειγμένο. Εάν δείτε την αρχή ηλεκτρισμού και τη ΣΥΤΑ, αν το παίρνουμε πιο κάτω, είναι οι μη κρατικοί οργανισμοί. Οι μη κρατικοί οργανισμοί όταν ιδρύθηκαν ήταν οργανισμοί κοινής ωφελίας. Ναι, είναι μη κερδοσκοπικοί. Ναι, δέστε ποιοι οργανισμοί βγάζουν κέρδος. Αν και η ΣΥΤΑ των τελευταίων χρόνων είχε πιο πολύ έλεγχο και έχουν πέσει κάπως οι αριθμοί, βλέπουμε 55 εκατομμύρια κέρδος, αν δεν κάνουμε λάθος. Δηλαδή η ΣΥΤΑ έχει γίνει ΣΥΤΑ Bank, η αρχή ηλεκτρισμού είναι ΑΕΚ Bank και τρέχουνε να κόψουν το τηλέφωνο σε γέροντες που δεν έχουν τα 10 ευρώ, το ρεύμα σε άτομα που δεν έχουν τα 10 ευρώ να πληρώσουν. Έχουμε δει και το έχω προαναφέρει κάτω τουριστική μονάδα στο Δήμο Γεροσκήπου, η οποία χρωστά 300.000 νερό, δεν αποκόπηκε, ενώ αν ήταν ένας πολίτης με τα 10 ευρώ την επόμενη ημέρα, και βλέπουμε το σύστημα πως εκκολάπτεται. Δυστυχώς εκκολάπτουμε Λαμόγιο και μόνο Λαμόγιο. Μάριέ μου, να έρθουμε και λίγο σε σένα, γιατί ο φίλος μας ο Μιχάλης το πήγαμε λίγο, το παρατραβήξαμε. Μέσα από την εμπειρία σου τόσο χρόνο στα δρόμενα εδώ πέρα και σαν επαγγελματίας, και σαν με το ρόλο του επαγγελματία, εσείς σαν ομάδα επαγγελματιών δεν θα μπορούσατε να κάνετε κάποιες μελέτες, να βγάζετε κάποια αν θέλεις πορίσματα, τον τρόπο λειτουργίας, για να τους τα δίνατε έτοιμα και να τους λέγατε έτσι μπορούν να σταθούν? Επανελειμμένως τα δίνουμε. Εγώ θα σου δώσω μόνο 2 παραδείγματα, τις προτάσεις που ήταν και δικές μου. Μιχάλης είναι εδώ. Στο μνημόνιο που ζούμε τώρα, σε έναν του κεφάλαιο λέει για διόδια, και ουσιαστικά τα διόδια θα ήταν 4: Πάφο, Λεμεσόλ, Λάρνακα, Αμμός, τη Λευκοσία. Ζήτησε τότε η Κυπριακή κυβέρνηση παράταση εφαρμογής αυτού του κεφαλαίου του μνημονίου και έγινε αποδεκτή από την Τρόικα σε 3 χρόνια 4. Και εισηγηθήκαμε εμείς. Εγώ προσωπικά έκανα και την οικονομική μελέτη με τον εξής τρόπο. Πήρα 2 κοπελίτσες, μία Παρασκευή και μία Δευτέρα, και καταγράφαν τα αυτοκίνητα φεύγοντας από την Πάφο προς Λεμεσόν και εκεί, και τις άλλες 2 τα αυτοκίνητα που ερχόντουσαν. Μία Παρασκευή και μία Δευτέρα. Η περιοχή αυτών των ημερών είναι ότι η Παρασκευή φεύγει ο κόσμος, Δευτέρα έρχονται και οι Πλασιέ και όλοι. Είχε μία καταγραφή φεύγοντας 5.000 αυτοκίνητα, μηχανοκίνητα, και έρχονταν 7.000. 7 και 5, 12.000.
2 και 2 4 ευρώ, 4.728.000 ημερησίως. Και 1 ευρώ να ήταν. Και 1 ευρώ να ήταν. Και 1 ευρώ. Εγκαθορισμένο. Και 1 ευρώ. Ήταν έναν καθαρόν έσοδο γύρω στο 1,5 εκατομμύριο το χρόνο, το οποίο θα εγκαρπούτον ο Δήμος. Θα πάρει η κυβέρνηση, θα πάρει. Με το 1,5 εκατομμύριο το χρόνο δεν θα είχαμε ανάγκη κανένα. Μια δεύτερη εισήγηση ήταν να γίνουν σκιώδη δημοτικά συμβούλια. Ποια θα ήταν η δουλειά τους? Είναι περίπου 6 περιοχές. Αν πάρουμε την περιοχή του Αποστόλου Παύλου, της Τεχνικής Σχολής, το κέντρο της πόλης, κάτω Περβόλια, κάτω Πάφος, 7-8 περιοχές, Μούταλος, που θα είχε η κάθε μια περιοχή το δημοτικό της συμβούλιο. Θα ερευνούσε και θα κατέγραφε όλα τα προβλήματα της γειτονιάς της περιοχής της και θα αυτολύονταν τα προβλήματα. Πώς θα αυτολύονταν? Χωρίς κανέναν έξω. Εάν παραδείγματος χάρη ο δρόμος αστυνομίας τεχνικής σχολής, η τεχνική σχολή και πιο πάνω εκόστιζε 50.000 να διορθωθεί ο δρόμος ή τα πεζοδρόμια, λέμε υποθετικούς αριθμούς. Αυτές τις 50.000, αναλογία πληθυσμού, πώς αναλογούσε στον καθένα, να πούμε 10 ευρώ, υποθετικούς αριθμούς. 10 ευρώ θα το αφαιρούσε ο Δήμος από τη φορολογία του, θα τα επλήρωνε και θα αυτοχρηματοδοτεί τον ο δρόμος και το κάθε έργο. Και θα υπήρχαν και λακκούβες και οτιδήποτε. Ανταυτού το έσκος το μεγάλο, τι γίνεται? Το λιμανάκι με αναγκαστική απόφαση πρέπει να φωταγωγηθεί. Διαφορετικά η αρχή λιμάνου θα το κλείσει. Είναι έξω από τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Και πήγε. Ο Δήμος ζήτησε από την αρχή ηλεκτρισμού να φωταγωγήσει το λιμάνι. Και γίνονται τα έργα τώρα. Και αναγκάζει τους καταστηματάρχες όλους, τα πλήστα εστιατόρια, να πληρώσουν το ίμιση της αξίας του έργου. Ο πολίτης. Δεν είναι υποχρέωση του Δήμου. Ο πολίτης. Δεν είναι υποχρέωση του Δήμου. Μάλιστα. Γιατί? Και τα λεφτά αν δεν τα δώσεις, δεν θα πάρεις τις αδείες σου. Τα λεφτά φαγωθήκαν, δεν υπάρχουν για να τα κάνει. Γιατί Λοιπόν, είναι υποχρέωση του Δήμου. Εγώ λέω για τον τρόπο και τον εκβιασμό. Αν δεν τα δώσεις, δεν θα πάρεις την αδεία σου. Οι Μέρκερ έκαναν και λίγο καλμάρι και λίγο. Αυτοί όχι. Ύστερα παραπονιούνται γιατί αντιδρούμε, γιατί κατηγορούμε, γιατί κάνουμε το ένα, το α, το β και το τι θα κάνουμε. Για να σας ανοίξουν τα μάτια τους, φέρουν το μυαλό τους. Φίλοι μου, η ώρα μας πέρασε, φεύγει αδυσόπιτα από ό,τι βλέπω. Ίσως αν έχουμε τη δυνατότητα και είσαστε και εσείς εύκαιροι να συνεχίσουμε κάποιες εκπομπές, να προσπαθήσουμε στο βαθμό που μπορούμε να ολοκληρώσουμε αυτό το έργο το οποίο έχετε ξεκινήσει. Εγώ πολύ ευχαριστώ να είμαι εδώ δίπλα σας, κοντά σας, όποτε θέλετε είμαι στην διάθεσή σας να μου το πείτε 1-2 μέρες πιο μπροστά για να οργανώσουμε και να ξανασυναντηθούμε. Αγαπητοί φίλοι και φίλες ακροατές, καλό σας απόγευμα, καλή σας εβδομάδα εύχομαι. Και οτιδήποτε γνωρίζετε και το τηλέφωνο το 96-248-188 και την ιστοσελίδα, θα είμαι στο σταθμό για καμία ώρα ακόμη. Μπορείτε να επικοινωνείτε και να προσπαθήσουμε και εσείς να μας πείτε παράπονα, να καταγράψουμε και σε συνεργασία με την κίνηση να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την όλη κατάσταση. Καλό σας απόγευμα, καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας φίλοι μου. Καλό απόγευμα.